Γεια σας, είμαι η Χριστίνα Κουτσάκη. Σήμερα θα ξεφυλίσουμε την πρώτη ποιητική συλλογή μου, το κορίτσι με τα μόβ. Και θα σας διαβάσω το ομώνυμο ποίημα. Το κορίτσι με τα μόβ. Μαρμάρινες πλάκες τα λάθη μου βαραίνουν τους ώμους μου, κάθε φυγή μάταιη σαν τους κόπους μου. Ίδια λόγια, ίδιο κενό, ίδιο πανικό, κάθε φορά που ελπίζω, πονώ. Δεν βρίσκω τη γεωμετρία της αγάπης, δεν χωρώ πουθενά στο σκηνικό της απάτης. Ψυχρή ζωή, γυάλινη επαφή, απόλυτη σιγή, το όνειρο ξεψυχά κάθε αυγή. Βιαστικοί διαβάτες σε γνώριμα τοπία, η αλήθεια φαντάζει πια ουτοπία. Το κορίτσι με τα μόβ έχει βλέμμα αδιανό, μετράει βουβό τις χαμένες στιγμές, ξυλώνει της μοίρας τις στραβές βελονιές. Οι ρηπές του χρόνου τις μπρόχνουν μακριά σε ουράνιες πατρίδες με εξωτικά πουλιά, χωρίς υποκρισία και λόγια πλαστά, μ' αγάπης πνοή δίχως αναφιλητά. Εύχομαι να σας άρεσε το ποίημά μου. Μέχρι να ανταμώσουμε ξανά, να είστε όλοι καλά. Γεια σας.